Και σήμερα κατέβηκαν όλους αυτούς τους ανθρώπους, γιατί εμείς είμαστε η ασπίδα για τα ελληνικά πλοία, για το διεθνή στόλο Global Samut Φωτίγια, που πλέει προς τη Γάζα για να σπάσει τον αποκλεισμό της Γάζας. Και κατεβήκαμε για να δηλώσουμε ότι εμείς είμαστε εδώ, τους βλέπουμε, να μην αφήσουμε κανέναν όμηρο στα χέρια του Ισραηλινού κράτους. Today, now, every city around the world is standing for Gaza, is standing against genocide, is standing for justice, for freedom, and for rights. For weeks, Israel has been trying to terrify us, has been accusing us, has been threatening whatever actions they are gonna take on sea or land. But we stood firm, and we are still standing now with you, and we are still sailing in the Mediterranean. Κατέβηκα σήμερα εδώ για να δηλώσω την αλληλεγγύη μου στους αγωνιστές του στόλου του Ειρηνικού που πηγαίνει τρόφιμα και εφόδια στο λαό της Γάζας που λιμοκτονεί και που παρεμποδίζεται και χτυπιέται απόψε από τον Ισραηλινό πολεμικό στόλο.